Χαίρομαι πάρα πολύ, Όμηρε, που όλα σου τα βιβλία μαζεύτηκαν τώρα πια στην Οκεανίδα. Ξέρεις πόσα είναι? Δεν θα είναι 11 συνολικά. 11 είναι. 11 και εύχομαι να γράψεις και πολλά περισσότερα. Να φτάσουμε και τα 20 και τα παραπάνω από 20. Το ελπίζω και το παλεύω. Όταν έγινε η εισβολή, Όμηρε, ήσουν στην Κύπρο ή είχες φύγει από την Κύπρο? Βέβαια ήμουν στην Κύπρο και η κατοικία μου ήταν στην Κερίνια. Στο σημείο δηλαδή που μπήκαν οι Τούρκοι. Αλλά ευτυχώς είχα μια ζέσταση και σηκωθήκαμε και φύγαμε και πήγαμε στη Λεμεσό, όπου είναι το σπίτι της μητέρας μου. Αυτό 10 μέρες πριν την εισβολή. Και μετά πώς έφυγες από εκεί? Έφυγα εξαιτίας της υποτροφίας, γιατί η υποτροφία μου δόθηκε σε χρόνο ανύποπτο. Οπότε όταν έληξε το πυρ, όταν σταμάτησε το πυρ, φυσικά όσοι είχαν λόγο να φύγουν, φύγανε. Και εγώ είχα, αφού ήμουν υπότροφος της γαλλικής και της κυπριακής κυβερνήσεως. Και έφυγα και πήγα με την οικογένειά μου, με τα ρούχα που φορούσα πράγματι. Φαντάσου ότι πέρασα τις Άλπεις με καλοκαιρινά ρούχα. Οι Άλπεις χιονισμένες, πήγα με αυτοκίνητο. Έτσι. Ήταν το μόνο που έσωσα, το αυτοκίνητό μου, γιατί έλειπα από το σπίτι. Ανεβήκαμε τις Άλπεις για να κατέβουμε Αυστρία, Γαλλία κλπ. Και πέρασα μέσα από τις χιονισμένες Άλπεις με καλοκαιρινά ρούχα, γιατί δεν είχαμε πιο ζεστά ρούχα. Θυμάμαι λοιπόν, εγώ όταν έγραψα τις πρώτες σελίδες της Κίτρινης Σημαίας, λέω τώρα ρε, αξίζει τον κόπο, δεν αξίζει τον κόπο. Εννοείται ότι είχα και την εμπειρία, επειδή δούλευα και εγώ ως αρχισυντάκτης σε άλλη εταιρεία κλπ. Λέω δεν το δίνω της Λουίζας, αλλά να μην της πω ότι είναι δικό μου. Δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάσαι αυτό. Ήρθα και στο έφερα και σου είπα, Λουίζα, αυτό το βιβλίο είναι κάποιου φίλου μου. Του ρίχνεις μια ματιά. Το δεύτερο βιβλίο σου, Όμηρε, τι πούλησε αυτό το βιβλίο? Πόσα πούλησε ο δρόμος του φεγγαριού? Έχει πουλήσει πάρα πολλά. Έχει πουλήσει γύρω στις 110.000 τόσες. Εκείνη η ιστορία βασικά του δρόμου του φεγγαριού, ίσως γι' αυτό πέτυχε και τόσο πολύ. Γιατί ήταν και βιωματική σε μεγάλο βαθμό. Ο ήρωας μου αυτός υπήρχε. Ήταν ένας φίλος μου, με τον οποίο ζήσαμε πολύ έντονα. Όταν τελείωσε ο αγώνας της ΕΟΚΑ, πιτσιρικάδες, αρχίσαμε τις πρώτες μας ερωτικές αναζητήσεις, γιατί ο αγώνας τότε δεν μας επέτρεπε τέτοια πράγματα. Κάναμε τις τρέλες μας και υπάρχει ακόμα και ζει ο άνθρωπος αυτό. Τώρα που διαβάζεις, Όμηρε, το φεγγάρι, ύστερα από τόσα χρόνια που έχουν περάσει από τότε που το έγραψες και άλλα τόσα από τότε που έζησες αυτές τις εμπειρίες, πώς αισθάνεσαι που τα ξαναζείς όλα? Προσπαθώ να συγκρατούμε σε ορισμένα σημεία, γιατί η συγκίνηση είναι μεγάλη που με καταλαμβάνει, διότι θυμάμαι ιστορίες από τα 20 χρόνια, 21, 22 χρόνια. Θυμάμαι γεγονότα οδυνηρά αλλά και ευχάριστα και μου προκαλούν την ίδια συγκίνηση και τα οδυνηρά και τα ευχάριστα. Εξάλλου εγώ γενικά όταν γράφω, εκεί που δακρύζουν οι ήρωες μου, δακρύζω κι εγώ.